Λίμπερο 107,4. Το ένθετο Λίμπερο Μπετ με τον Θανάση Κυλώνη στην εκπομπή Control. Η πρώτη επίσημη τοποθέτηση από εκπρόσωπο της Φούλαμ αυτή τη στιγμή, τον κύριο Θανάση Κυλώνη. Καλησπέρα σας. Good afternoon. Φλάκα, φλάκα, να έβγαινα σε ένα ραδιόφωνο εκεί τη Σαουδική Αραβία, έλεγα για να σχολίαζα στοιχηματικά τα παιχνίδια. Πόσα ελληνάκια έχει εκεί, ας πούμε, με ένα εκατομμύριο είσαι καλά, με ένα εκατομμύριο για 6 μήνες. Εντάξει, βολεύομαι. Εντάξει, πιστεύω ότι θα τη βγάζει για κανένα δυο χρόνια. Κλείνω κάποιες μαύρες τρύπες. Άκουρε φίλε. Εδώ. Μιλάμε. Ξέρεις, δεν χρειάζεται να μάθεις τη γλώσσα, έτσι. Αρχίζει και λες τα δικά σου. Αλλά θα λέμε. Εντάξει, θα νομίζω ότι λέω ότι κάτι λες, παιδί μου. Θα λες πρώτα όνομα των ομάδων που ούτως ή άλλως είναι αλαχλή και τα λοιπά. Και εντάξει, τελείωσε. Άμα δεις τα αγγλάκια αυτά τα δύο από το Sky Sports και είναι χαζεμένοι με αυτό που γίνεται. 40 εκατομμύρια για δύο χρόνια. Στο Μάρκο Σίλβα, ο οποίος δεν είναι και από το πάνω πανοράφι, έτσι. Ναι. Της προπονητικής. Η Αλαχλή. Εντάξει, καλός είναι. Βέβαια έχει καλό όνομα, αλλά η Αλαχλή είναι. Ναι. Εντάξει, έχουν εκεί. Και 7 πολύ στη Φούλαμ. 7 εκατομμύρια λίρες, 6 μάλλον, 7 δεν είναι σε ευρώ. Κάπου εκεί, λίγο παραπάνω. Δεν κοίτα, είναι πασιφανές, Γιώργο, ότι έχει δημιουργηθεί πλέον ένα δίπολο το οποίο δεν περιλαμβάνει την Ευρώπη και είναι το δίπολο MLS από τη μία, Σαουδική Αραβία από την άλλη. Είναι, τα λεφτά πλέον εκεί πέφτουν, βλέπεις ότι αρχίζουν και πηγαίνουν και παίκτες, όχι που είναι, εντάξει, ναι, μεν σε κάποια προχωρημένη ηλικία, αλλά όχι και εντελώς ξοφλημένοι. Ας πούμε ο Τζόρντι Άλμπα και ο Μπουσκέτς που θα πάνε στην ομάδα του Μέση. Ο Μπουσκέτς πήγε κιόλας στην Ίντερ Μαϊάμι. Εντάξει, ούτε ο Μέση πες ότι τελειώνει τώρα την καριέρα του φέτος. Έχουν δηλαδή χρόνια ακόμα να παίξουν. Ρίχνουν πολύ χρήμα και οι δηλώσεις που έκανε χθες προχθές ο Κριστιάνο Ρονάλντο ότι η Σαουδική Αραβία είναι πολύ ανώτερο πρωτάθλημα από το MLS. Όλα αυτά είναι στοχευμένες δηλώσεις. Έχει δημιουργηθεί πλέον ένα δίπολο. Έτσι, Αμερικάνοι με Σαουδάραβες που θα προσπαθήσουν να δημιουργήσουν πάρα πολύ δυνατά πρωταθλήματα και η Ευρώπη θα μείνει. Εντάξει, στην άκρη είναι τραβηγμένο να πούμε βέβαια. Αλλά... Όχι. Αυτό που λέγαμε και πριν με το Στέργιο. Δηλαδή τώρα ο Κριστιάνο είναι σε μια γωνία και παρακολουθεί όλα αυτά και έχει φωτογραφίες όλων αυτών που τον κράζανε όταν πήγε εκεί. Ναι. Που το έφτιαξε. Ναι. Γιατί το έργο όλο που γίνεται πλέον πιστώνεται σε αυτόν, έτσι. Από τη στιγμή που έκανε την. Εντάξει, αυτό άνοιξε το δρόμο. Βέβαια. Δηλαδή όλοι πρέπει να πληρώσουν αυτοί που παίρνουν τα εκατομμύρια τώρα. Να βάλουν και στη θηρίδα του Κριστιάνο ένα μπαξίσι. Ναι, όπως είναι παλιά για τον καλόσιμο για το μπάσκετ. Αυτό. Κριστιανόσιμο, κάπως έτσι. Ναι, αυτό έλεγα. Το στέργε πριν. Okay. Μάλιστα. Ρε το Μάρκο Σίλβα, ρε φίλε. Μπράβο. Τρελά λεφτά. Απλά, αν είναι να δώσουν σε μια ομάδα, ας πούμε, εδώ έχουμε άλλον που τόσα θέλει η ομάδα του, ας πούμε, για να τον αφήσει. Για να σπάσει το συμβόλαιο που έχει. Αυτή είναι η 17 εκατομμύρια και έχει και τίτλους εκεί. Το πρωτάθλημα. Γιατί πήγαν προς τα πάνω και δεν κατέβηκαν προς τα κάτω λίγο. Έλατε. Λοιπόν, πάμε στα δικά μας. Δεν θα πλατιάσουμε πάρα πολύ σήμερα γιατί ναι, μεν έχει πάρα πολλά παιχνίδια, αλλά είναι. Χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα με τις ομάδες που αγωνίζονται πολλές εξ αυτών. Ένα είναι το πραγματικά μάτς ξέρει σήμερα. Η μάνα τους. Ένα είναι το Εγνατία Αραράτε. Βέβαια. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε Λίμπερο Μπετ με χορηγό την Off-Bet. Μιας και μιλάς γι' αυτό, να ξεκινήσουμε αυτό το παιχνίδι. Να πούμε καταρχήν ότι το μάτς δεν θα γίνει στη φυσική έδρα της Εγνατία, εκεί στην πόλη Ρογκοζίνια, αν είναι πόλη. Ναι. Γιατί γίνονται έργα ανακαίνιση στη φυσική έδρα της Εγνατία, θα παίξουν στο Ελμπασάν. Τώρα δεν ξέρω αν προκριθεί σήμερα η Εγνατία, κατά πόσο θα φιλοξενήσει την άλλη Πέμπτη τον Άρη σε αυτό το γήπεδο στο Ελμπασάν για να θα παίξει στην φυσική της έδρα. Μάλλον και αυτό το παιχνίδι στο Ελμπασάν θα γίνει. Όλα αυτά βέβαια υποθετικά. Εκείνη η κουβέντα, αν και εφόσον αποκλείσουν τους Αρμένους της Αραράτ. Τα λέγαμε και χθες, περίμενα πιο μοιρασμένο το σετ αποδόσεων. Είναι ξεκάθαρο φαβορί η γηπεδούχη, η Αλβανή. Να σου πω τώρα πού ακριβώς έχει πάει το σετ αποδόσεων στην Novibet. Είναι στο 1.96 νομίζω ο Άσος της. Ναι, 1.96 είναι ο Άσος, 3.30 το Χ. Και στο 3.85 το διπλό της Αραράτ, η οποία είναι πιο έμπειρη, να το πούμε έτσι, στην Ευρώπη και είναι νεοσύστατη ομάδα. Έχει καμιά ούτε δεκαετία που έχει συσταθεί. Η Αραράτ, αλλά τα τελευταία χρόνια παίζει ανελιπώς στην Ευρώπη, στα προκριματικά του καλοκαιριού. Εντάξει, εγώ δεν βγάζω άκρη και γενικώς κοίταξα τα παιχνίδια τα σημερινά. Ούτε μία επιλογή της pre-game δεν μπορούσα να κρατήσω. Τις περισσότερες ομάδες δεν τις ξέρω καν. Κάποιες λέει τις βλέπω, τις είδα
πρώτη φορά την περασμένη εβδομάδα, με αφορμή τα πρώτα παιχνίδια, θυμίζουμε ότι είναι Revans, στο μοναδικό ζευγάρι που, θα, που για πολλούς και διάφορους λόγους θα, θα πετούσε έτσι κάτι λίγα για να πάρω σχετικά πολλά, είναι στο ζευγάρι της Σκούπη, την Σκοπιανή, με την Χέγκλεμαν από το Κάουνας, και ο λόγος είναι ότι έχουμε να κάνουμε με λιγμένη πρόκριση. Εδώ έχουν κερδίσει η Σκοπιανή με 5-0 στη Λιθουανία την περασμένη εβδομάδα. Έχει κριθεί στο 100% η πρόκριση. Πολλές φορές σε τέτοια ζευγάρια που έχει κριθεί η πρόκριση βλέπουμε να γίνεται το φαβορή, η ομάδα που θα περάσει στην επόμενη φάση να χάνει. Παίζουν από τη μία Σκοπιανή με Λιθουανούς. Έχει λίγο έτσι ένα πέπλο μυστηρίου ή έστω στο δικό μας το μυαλό το ζευγάρι, λόγω προέλευσης χωρών για τις ομάδες, και επαναλαμβάνουν το 5-0 του πρώτου αγώνα που έχει καθαρίσει 100% την πρόκριση. Το διπλό για όποιον θέλει να ρισκάρει λίγα ευρουλάκια είναι στο 5-0-5 της Χέγκλεμαν από το Κάουνας. Έχει και μεγαλύτερο, έχει και καλύτερο αγωνιστικό ρυθμό, αν και στο πρώτο παιχνίδι δεν φάνηκε αυτό. Τάλιρο έφαγε, αλλά το πρωτάθλημα στη Λιθουανία είναι σε πλήρη εξέλιξη. Η Σκούπη τώρα το Σαββατοκύριακο ξεκινάει η νέα σεζόν στη Βόρεια Μακεδονία. Εντάξει, στο 5-0-5, αλλά επαναλαμβάνουν, είναι στοιχηματικά, είναι παιχνίδια που μόνο στο live μπορούν να απασχολήσουν κάποιον. Μπορεί και να προκύψει κάποια ευκαιρία. Όσο και αν τα κοίταξα, και τα σετ αποδείξεων δεν βοηθάνε. Υπάρχουν καυτά φαβορί που δεν αξίζει εδώ. Είδαμε χθες τη Φερεντσβάρος να χάνει 0-3 από την Κλάξβικ, έτσι, από ομάδα από τα νησιά Φερόε. Είχε χάσει 0-0, είχε φέρει 0-0 στο πρώτο παιχνίδι. Εγώ τότε είχα παίξει άσο, χθες δεν ασχολήθηκα και έτσι 0-3. Ούτε γκολ δεν έβαλε η Φερεντσβάρος. Έτσι και το μάτς γινόταν κανονικά στην έδρα της με κόσμο κτλ. Από τα παράξενα των καλοκαιρινών προκριματικών. Από εκεί και πέρα, στα δύο μάτς του Κόπα Σουνταμερικάνα που έχουμε και εδώ ρεβάνση, το ένα παιχνίδι είναι Χιλιανός Εμφύλιος Αουντάξ Ιταλιάνου Νουμπιένς, έχει λήξει 0-0 το πρώτο παιχνίδι. Στο άλλο μάτς το Τίγκρε Λιμπερτάδ, αυτή η Λιμπερτάδ είναι ομάδα του Παραγουάη, έχει κερδίσει με 2-1 τους Αργεντίνους της Τίγκρε. Αναφέρω τη Λιμπερτάδ γιατί έχει στο ρόστερ της δύο μεσήλικες, παύλε υπερήλικες ποδοσφαιρικά επιθετικούς, τον Ρόκη Σαντακρούς, θα τον θυμάσαι λογικά, τον παλιό Παραγουανό άσο, είχε παίξει στην Μπάγκερ Μονάχου, Ρόκη Σαντακρούς, και τον Όσκαρ Καρντόσο που έχει περάσει και από τον Ολυμπιακό. Είναι και οι δύο στα 40+ χρόνια. Ο Όσκαρ Καρντόσο μάλλον θα ξεκινήσει και βασικό σήμερα. Είχαν κερδίσει Παραγουανή με 2-1 στο πρώτο παιχνίδι. Η Τίγκρε είναι η ομάδα που έχει πλέον στην κορυφή της επίθεσης τον βασικό φόρ της Εθνικής Ιταλίας πλέον, τον Ματέο Ρετέγκη, ο οποίος είναι Αργεντίνος αλλά έχει μια Ιταλίδα γιαγιά, και κάνανε εκεί το κονέ. Οι Ιταλοί τον κάνανε naturalize για να παίζει στην Εθνική Ιταλία. Θα παίξει κανονικά και ο Ρετέγκη. Επίσης, να πούμε ότι ξεκίνησε το πρωί το μεσημέρι το παγκόσμιο κύπελο γυναικών σε Αυστραλία και Νέα Ζηλανδία, με τις δύο διοργανώτριες να μπαίνουν το δεξί στη διοργάνωση. Κέρδισαν αφότερες με σκόρ 1-0. Σήμερα έχουν τα ξημερώματα Νιγηρία-Καναδάς στο 1-40 το διπλό των Καναδών. Φιλιππίνες-Ελβετία αύριο το πρωί στις 8 και Ισπανία-Κωνσταρίκα στις 10.30. Εδώ υπάρχει μια ωραία ενισχυμένη απόδοση στην Novibet να πετύχει το πρώτο γκολ του αγώνα. Η Αλέξια Πουτέγιας είναι η καλύτερη ποδοσφαιρίστρια στον κόσμο αυτή τη στιγμή, ανήκει στην Μπαρσελόνα, είναι βασικότατο στέλος της Εθνικής Ισπανίας, ένα ζευγάρι που ενδεικτικά να σου πω του άσου πληρώνει 1,01, δηλαδή είναι σαν να έχει λήξει ήδη το παιχνίδι, και είναι πιθανό η Πουτέγιας να ανοίξει το σκορ, πληρώνει 5 μονάδες στις ενισχυμένες αποδόσεις της Novibet. Και κλείνω λέγοντας ότι πέραν των πάρα πολλών φιλικών που θα γίνουν και σήμερα και θα γίνονται συνολικά όλες αυτές τις μέρες, έχουμε και κύπελο στην Αργεντινή. Τα μάτς διεξάγονται σε ουδέτερες έδρες. Στο Σαν Μαρτίν Βέλες Άρσφιλντ, η Βέλες είναι στο 2-0-2. Το διπλό της είναι ελκυστική απόδοση, γιατί η Σαν Μαρτίν είναι ομάδα της δεύτερης κατηγορίας και δεν υπάρχει παράγοντας έδρα. Στο άλλο ζευγάρι, Βίγια Μήτρε, Γοδόη Κρούς. Η Γοδόη είναι ομάδα της πρώτης κατηγορίας, η Βίγια Μήτρε είναι ομάδα της τρίτης κατηγορίας. Στο 1,90 το διπλό, και τα δύο μάτς που είναι μεταξύ ομάδων της πρώτης κατηγορίας, Μπαράκα Σεντράλ Μπόκα Juniors στο 2,15 το διπλό της Μπόκα, η οποία θέλει το κύπελο γιατί πρωτάθλημα δεν πήρε φέτος. Το πήρε η River Plate, η οποία τα ξημερώματα παίζει με τα Ταγέρες. Αυτό είναι και κάτι σαν τέρπι κορυφής, γιατί η River τερμάτισε πρώτη, η Ταγέρες δεύτερη. Είναι στο 1,75 ο άσος της River του Μάρτιν Ντεμιτσέλης, του παλιού παίκτη που τον είχαμε μάθει σαν Ντεμιτσέλης, αλλά ναι, η σωστή προφορά του ονόματός είναι Ντεμιτσέλης, και από την Μπάγκερ Μονάχου έχει περάσει. Στο 4-5 το διπλό της Ταγέρας, η οποία είναι δεύτερη στο πρωτάθλημα. Αυτά σε γενικές γραμμές σήμερα με το ποδοσφαιρικό μενού, Γιώργο. Σου λέω στοιχηματικά όσον αφορά τις ρεβάνς του Conference League, δεν υπάρχει κάτι κάποια επιλογή με ξεκάθαρη στοιχηματική αξία. Επανάλαβε τώρα για το τέλος, μήπως μπήκε κάποιος στην πορεία
τις αποδόσεις λοιπόν, για το μάτς το δυνατό, αυτό που περιμένουμε σήμερα του Άρη, τον αντίπαλο λοιπόν, του Άρη. Λοιπόν, για το μάτς του Άρη, το Εγνατία Ρογκοζίνια με την Αραράτ Αρμενίας, επαναλαμβάνω, το μάτς δεν γίνεται στη φυσική έδρα των Αλβανών, γίνεται στο Ελμπασάν, καθώς η φυσική έδρα της Εγνατία ανακαινίζεται. Είναι στο 96 ο άσος των Αλβανών, οι οποίοι στο πρώτο παιχνίδι είχαν δείξει καλό πρόσωπο και είχαν ισοφάρισει δικαίως στο 7ο λεπτό των καθυστερήσεων σε 1-1. Υπενθυμίζουμε ότι δεν ισχύει ο κανονισμός του εξτρά γκολ. Οποιαδήποτε ισοπαλία από 0-0 μέχρι 10-10 οδηγεί το ζευγάρι σε παράταση. 96 ο άσος της Εγνατίας, 3-30 το Χ που θα οδηγεί σε παράταση και στο 3-85 το διπλό της Αραράτ από την Αρμενία. Μάλιστα. Ωραία, τέλεια. Κύριε Κυλώνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα πούμε και αύριο. Και εγώ, κύριε Τζαγούρα. Να είστε καλά. Καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.